πηγαίνει στο φρουτάκι και ο Αντωνάκος και ο Βελόπουλος το τρώνε, περνάει στον οργανισμό στις συνέλληνες. Και έβλεπα την εκπομπή του Κώστο Καρταβέλα με τη μόλις του Ασοπού. Έτσι και έλεγαν διάφορα. Μα παιδιά, ό,τι τρώμε είμαστε, έλεγε ο Ιπποκράτης. Έτσι. Αυτά λοιπόν εδώ μέσα να τα δείτε. Αν δείτε τι κρέατα τρώτε, χρώμα τρώτε. Χρώμα, χρωστική ουσία. Και δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα γιατί. Υπάρχει ο κίνδυνος. Είναι 2 καθηγητές Γερμανοί πανεπιστημίου. Ο Βελόπουλος, η μεγαλύτερη καθηγητής της Γερμανίας. Έγραψε το βιβλίο, πήραμε τα δικαιώματα στις εκδόσεις Κάδμος για μικρό αριθμό αντιτύπων και λέω μέσα στην προσφορά για το βιβλίο αυτό, μαζί με αυτό η θησαυρή της Ελλάδος, σπάνιες γεές και χρηματιστηριακά ορυκτά, από το 94 ουρλιάζω για τα διαμάντια, το ουράνιο, τα πετρέλαια που υπάρχουν στη Βόρεια Ελλάδα. Από το 94-95. Όσοι έχετε διαδίκτυο, μπείτε στο YouTube, θα δείτε βίντεο δικιά μου. Είναι όλα τα όχι το 2008 και 9, έτσι. Από το 1995 μέσα στη Βουλή τα φωνάζω, τα λέω. Χθες με έρχεσαι πρώην υπουργός και μου λέει: ρε γυναίκα, θα το ξαναπώ ακόμη μια φορά. Φίλος, μην τα λες αυτά, γιατί δεν πρόκειται ποτέ μα ποτέ να ανέλθεις πολιτικά στην πυραμίδα της εξουσίας. Όταν στα λέει πρώην υπουργός αυτά, κύριε Αντωνάκο μου, αντιλαμβάνεσαι τις δεσμεύσεις που έχουν συγκεκριμένοι άνθρωποι. Οπωσδήποτε. Αλλά εσείς, κύριε Βελόπουλε, δεν απασχολεί. Δεν με ενδιαφέρει. Ξέρω, έχετε μια γραμμή κανονικά ελληνική και ακριβώς γι' αυτό τον λόγο και αποκαλύπτεται όλα αυτά. Μα και μέσα στη Βουλή τα έχω πει αυτά εγώ. Βεβαίως. Μέσα στη Βουλή, όσοι μπουν στο διαδίκτυο, δεν του μιλήσουμε στη Βουλή για τα πετρέλαια. Το σημαντικό είναι ότι τα λέτε όπως σας καλούν. Για το Ροκφέλερ, το Ρότσιλ, το Πόλσον. Ποιοι ελέγχουν την οικογένεια Ρότσιλ. Δεν είναι ένα Ρότσιλ, αλλά η οικογένεια Ρότσιλ. Είναι αυτές οι οικογένειες που ελέγχουν την παγκόσμια οικονομία. Εδώ συνέλληνες που δεν ξέρετε, στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, ακούς Αντώνη μου, παίζουν στην τιμή του σιταριού και του καλαμποκιού. Όχι του χρυσού μόνο και του διαμαντιού. Δηλαδή, τα πάντα. Μπράβο, παίζουν. Μπορούν να κάνουν κέρδος, ελέγχουν δηλαδή τα τρόφιμα συνέλληνες. Ελέγχουν τα τρόφιμα. Εδώ μέσα, αν διαβάσετε, τι τρώτε, πώς το τρώτε, πώς γίνεται. Για τα μεταλλαγμένα προϊόντα αναφέρομαι, χωρίς κανέναν έλεγχο από κανέναν, θα μείνετε αφωνοί. Δεν πρέπει με τίποτε να χάσετε αυτή την υπερπροσφορά, αγαπητοί φίλοι. Πραγματικά δεν πρέπει να τη χάσετε. Τηλεφωνήστε τώρα, 2310-25-23-20. Είναι το τηλέφωνο των εκδόσεων Κάδμος. Ζητήστε αυτή την υπερπροσφορά. Πραγματικά η τιμή της είναι 150 ευρώ και εσείς προμηθεύεστε με 44 ευρώ. Επιτρέψτε μου, κύριε Αντωνάκο. Ναι. Δείτε εδώ. Οι πιο ισχυρές οικονομικές δυνάμεις παγκοσμίως. Coca-Cola. 68,7 δισεκατομμύρια η αξία της. Έτσι, το ετησίω, δηλαδή έχει αξία συγκεκριμένη αέρα. Από το χρηματιστήριο δεν είναι αξία της εταιρείας. Χρηματιστηριακή αξία. 60,2 δις. IBM, Microsoft 56,6 δις. General Electric 47,8 δις. Nokia 34,9 δις. McDonald's 32,2 δις. Αν τα βάλετε αυτά δισεκατομμύρια και τα προσθέσετε, είναι περίπου όση η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Και είναι περίπου 60 εταιρείες η χρηματιστηριακή τους αξία. Ακριβώς. Έτσι, γιατί αν βάλεις και τον έλεγχο των οικονομιών με τη βιομηχανία, αντιλαμβάνεσαι, σας λέω τώρα, μωρέ, τολμάει κανείς να μιλήσει για αυτά τα ονόματα. 2 καθηγητές Γερμανοί το έπραξαν για να μάθετε επιτέλους, την αλήθεια. Τα βασανιστήρια του Ταντάλου για την κατασκευή κινητών τηλεφώνων. Τι λέω εγώ για το Κολτάν? Ολόκληρο κεφάλαιο. Ακριβώς. Για να προμηθευτούν οι εταιρείες ηλεκτρονικών ειδών και η πολυεθνική Bayer ένα πολύτιμο μέταλλο, βασανίζονταν στα ορυχεία του Κονγκό άνδρες, γυναίκες και παιδιά. Χιλιάδες πέθαναν για το μετάλλευμα Κολτάν, το οποίο τελικά συνέβαλε στη χρηματοδότηση του πρώτου παγκοσμίου πολέμου της Αφρικής. Τα βλέπεις αυτά? Μάλιστα. Έτσι, τα βλέπετε αυτά, μωρέ? Είναι ρεπορτάζ Γερμανών δημοσιογράφων αυτά εκπληκτικά. Που... Τα μείνουν άφολα. Δηλαδή η Μακεδονία έχει Κολτάν, έχει ταντάλιο, έχει ουράνιο, έχει ορυκτά. Δείτε παιδάκια με όπλα. Τα φορτώνουν με όπλα για να σκοτώνονται μεταξύ τους και να μπορούν να παίρνουν αυτή την πλουτοπαραγωγή πηγή φθηνά. Για την Ελλάδα, επειδή δεν μπορούσαν να την κάνουν να έχει εμφύλιο πόλεμο, την έκαναν να χρεοκοπήσει. Ακριβώς. Χρεοκοπεί η Ελλάδα. Για να μπορούν να τα πάρουν τζάμπα. Η μαύρη βίβλος των πολυεθνικών. Θα μείνετε άφωνοι συνέλληνες. Έχετε περίπου 19, ούτε 18 λεπτά. 18 λεπτά ακόμα είναι 13 έργα, 44 ευρώ. Από 150 και πλέον ευρώ προλάβετε τώρα. 2-31-0-25-23-20. Γιατί μπορεί αύριο να μην υπάρχει το βιβλίο. Μόνο κατά τη διάρκεια της εκπομπής που να παραλάβετε την προσφορά. Κάνουν παράπονα μετά από το που κάνουν. Ναι, δεν γίνεται, κύριε Βελόπουλε, γιατί είναι λίγα τα αντίτυπα τα οποία έχουμε. Είναι μόνο για τη διάρκεια της εκπομπής. Γιατί δεν μπορεί μια υπερπροσφορά των 150 ευρώ να δίνεται στη τιμή των 44. Ουσιαστικά 2 βιβλία μόνο έχουν 44 ευρώ. Τηλεφωνήστε λοιπόν, φίλοι μας. 2-3-10-25-23-20. Μην χάσετε με τίποτε αυτή την εκπληκτική υπερπροσφορά και χάσετε φυσικά και τα βιβλία τα οποία είναι πιθανό να αποσυρθούν.
Κύριε Βελόπουλε, ας πιάσουμε λίγο πάλι το θέμα των πετρελαίων. Υπάρχει δήλωση Έλληνα πολιτικού για τα πετρέλαια? Σας είχα πει για τον Νίκο Μάρτη, έτσι. Ναι. Υπάρχει δήλωση του κύριου Κουλουμπή, πρώην Υπουργού, αλλά θα σου πω το εξής. Όταν ο ίδιος ο πρόεδρος ΕΟΚ σου λέει, ο Γκάστον Τόρ, το 1981, ότι η Ελλάδα έχει ορυκτό πλούτο, έτσι, ναι. Και όταν βγαίνουν οι Financial Times του 1978 Financial Times, βιομηχανική επιθεώρηση Απρίλιος του 1978, σελίδα 257, και λένε, όταν η Ελλάδα, άκου λίγο Αλέξη μου, άκουσε παρακαλώ, Financial Times, ο Βελόπουλος, όταν η Ελλάδα γίνει το 10ο μέλος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας, της ΟΚ, ο εκτεταμένος, ο ορυκτός της πλούτος θα προμηθεύσει την κοινή αγορά με μια μεγάλη ποικιλία πρώτων υλών που θα συμβάλλουν στην εξασφάλιση ουσιαστικής αυτάρκειας της κοινότητας για τα επόμενα 150 χρόνια. Και φάνηκε καθαρά πως η κοινότητα εξαρτάται από αλλού πλέον και δεν μπορείς να κάνεις. Όταν λοιπόν σου λένε οι Financial Times για 150 χρόνια τουλάχιστον, γιατί λέει για μεγάλο βάθος χρόνου, για 150 χρόνια περίπου, επαναλαμβάνω, θα αυτά και σε Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα τάιζε με ορυκτό πλούτο η Ελλάδα την Ευρωπαϊκή Ένωση σε ορυκτά αποθέματα. Δηλαδή, τι θέλετε άλλο, ρε παιδιά? Τι πρέπει να πω άλλο? Σας τα κρύβουν αυτά. Σας τα κρύβουν για να στα πάρουν, δικά σας είναι, καταλαβαίνετε. Δικά μας είναι. Δικά μας των Ελλήνων. Αλλά μας οδηγούν στη φτώχεια, στην πείνα. Σας κρύβουν, αγαπητοί φίλοι, ότι έχετε κληρονομήσει μια τεράστια περιουσία για να μπορέσουν να την οικειοποιηθούν. Και ξεπουλάνε τα πάντα, κύριε Αντωνάκο. Ξεπουλάνε τα πάντα. Ξεπουλάνε τα πάντα. Αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Και να πω και κάτι, Αντωνάκο. Σε αυτό το βιβλίο θα καταλάβουν και θα συνδέσουν οι Έλληνες όλα αυτά που γίνονται στην Ελλάδα, γιατί γίνονται. Οι μαύροι βίλες των πολυεθνικών. Αν δείτε τι διαθέτουν χώρες όπου υπάρχουν συγκρούσεις φυλετικές ή συγκρούσεις πολεμικές ή εξαρτήσεις από την Αμερική. Σήμερα έκανα μια ερώτηση, το πω ευθέως. Ναι. Περιμένω να πάει στον Υπουργό. Ξέρεις ότι υπάρχει συνθήκη σύμφωνα με δημοσιεύματα αμερικανικού τύπου από το 1940 ότι ο ορυκτός πλούτος της Ελλάδος μέχρι το 2010 ανήκει στους Αμερικανούς? Σοβαρολογείτε, κύριε Βελόπουλε? Γεια σας. Δεν είναι δυνατόν. Θα τα πούμε από Δευτέρα. Περιμένω την απάντηση. Αυτό που ακούς. Συνθήκη η οποία δεσμεύει Μπάτσης Μπελογιάννης. Ο Μπάτσης, θυμάσαι? Ναι, βεβαίως. Είναι δεν μπορώ να πω μερικά πράγματα. Μου λέει φίλος της, πώς και τι λες, μου λέει, γιατί τα χαρτάκια είναι κοντά. Υπάρχει συνθήκη, συμφωνία. Είναι δυνατόν, κύριε Βελόπουλε? Αυτά τα πράγματα είναι ανήκουστα. Η Washington Post το έγραψε. Μια συνθήκη την άφησε αφηρημένα. Κάνω ερώτηση στον Υπουργό, στο γραφείο κάθε πρωθυπουργού είναι αυτή η συνθήκη. Περιμένουμε απάντηση. Περιμένω απάντηση. Δεν θα απαντήσω, την κάνω και στη Βουλή επίτηδες για να του φέρω εκεί. Τα πράγματα δεν είναι απλά, κύριε Αντωνάκο. Τώρα καταλαβαίνω εγώ σιγά σιγά, γιατί ως δημοσιογράφος τα έχω ψάξει όλα αυτά. Καταλαβαίνω γιατί η Ελλάδα οδηγείται στην πείνα. Ενώ είναι η πιο πλούσια χώρα της Ευρώπης, για να μην πω του κόσμου. Ακριβώς. Όταν έχει τις τεράστιες. Μιλάμε για μια Αλάσκα η Ελλάδα. Η κάτω από την Κρήτη κρύβεται μια Αλάσκα ολόκληρη, κύριε Αντωνάκο. Ακριβώς. Μια Αλάσκα με φυσικό αέριο γεμάτο. Που μπορούν να μας δώσουν δισεκατομμύρια ευρώ. Όχι να τα βγάλουμε εμείς. Υπεργολάβοι να γίνουμε, μόνο να πάρουμε το ποστό μας. Ακριβώς. Μιλάμε για 300 δισεκατομμύρια ευρώ. Άλλοι θα αναλάβουν που έχουν και τα χρήματα και την υποδομή. Έτσι, μπράβο. Εμείς απλώς να πάρουμε το ποστό το οποίο θα μας σώσει ως χώρα. Γι' αυτό μιλώ για στρατηγικές συμφωνίες. Κίνα, Ρωσία, Ισραήλ. Να κάνουμε να τα πάρουμε πίσω. Έχετε δικά μας. Θα μας τα πάρουν έναντι πινακίου φαγής. Οι θησαυροί της Ελλάδος. Σπάνιοι αιγαίες και χρηματιστηριακά ορυκτά. Επαναλαμβάνω, επειδή έχουν απομείνει ελάχιστα λεπτά. Ελάχιστα. Σπεύσατε, αγαπητοί φίλοι. Ούτε 12 λεπτά. Σπεύσατε. 2, 3, 10, 25, 23, 20. Σπεύσατε αμέσως αυτή τη στιγμή. 2, 3, 10, 25, 23, 20. Δεν πρέπει να χάσετε με τίποτε αυτή την υπερπροσφορά. Τα βιβλία αυτά είναι στην τιμή των 44 ευρώ αντί για 150. Η μαύρη βίβλος των πολυεθνικών, αγαπητοί φίλοι, μάλλον αποσύρεται. Δείτε λοιπόν την Νεστλέ. Γιατί ταΐζουμε τα παιδιά μας με διάφορα προϊόντα. Έτσι, δείτε τι διαθέτει οι Νεστλέ είναι Έλληνες. Γιόκο, Yes, έτσι, Smarties, Nescafe, έτσι, Nesquik, Nespresso, όλα δικά της. 12 δισεκατομμύρια ευρώ. Ακαθάριστα έσοδα 72 δισεκατομμύρια ετησίως είναι Έλληνες η Νεστλέ. Και αν δείτε τι μεταλλαγμένο τρώμε από τη Μοσάντο, θα μείνετε άφωνοι. Για τα παιδιά σας είναι Έλληνες. Για τα παιδιά 108 δισεκατομμύρια ευρώ η Ατζίπ. Εταιρεία πετρελοειδών. Και ύστερα μου λένε γιατί διεκδικούν το Αιγαίο κάποιοι ή το Ιόνιο ή την νότια της Κρήτης. Αυτά όλα είναι γραμμένα εδώ μέσα. Ποιος τολμάει, ρε παιδιά?
Ποιος τολμάει να μιλήσει? Τι αποκαλύψεις έχει μέσα αυτό το βιβλίο, αγαπητοί φίλοι, πραγματικά εκπληκτικές αποκαλύψεις. Όταν θα σταματήσει να βγαίνει, δεν θα το βρίσκετε πουθενά. Θα ψάχνετε και δεν θα το βρίσκετε. Είναι μια μοναδική ευκαιρία να τηλεφωνήσετε τώρα αυτή τη στιγμή στο 2310-25-23-20 να ζητήσετε αυτή την εκπληκτική υπερπροσφορά. 13 έργα, μόνο 44 ευρώ, αγαπητοί φίλοι. 13 έργα και μιλάμε για πολυσέλιδα βιβλία, 500 σελίδες είναι αυτό. Να το δείξω λίγο. Δείτε ρε συνέλληνες εταιρείες. Θα μάθετε επιτέλους πως 3-4 άνθρωποι ελέγχουν το 100% της παγκόσμιας οικονομίας. 3-4 άνθρωποι. Και ποιοι είναι αυτοί? Adidas, Ajip, Aldi. Όλες αυτές οι εταιρείες κολοσσοί ελέγχονται από συγκεκριμένα άτομα. Deutsche Bank, Coca-Cola, Chico, Kiko, όλες αυτές τις εταιρείες. Τι τρώτε μωρέ, Monsanto, Nestlé, τα παιδιά μας. Προσπαθώ να σας τα δείξω, δεν μπορώ να τα δείξω όλα, έτσι. Όλα όπως πρέπει να τα δείξω, γιατί υπάρχει και πρόβλημα με το σουρού. Αλλά το τονίζω, προλάβετε τώρα να τα παραλάβετε, γιατί μπορεί να απαγορευτεί η κυκλοφορία του βιβλίου και να μην μπορείτε να τα πάρετε. Έτσι, έγγραφα που πιστοποιούν ότι η Ελλάδα έχει τεράστια κοιτάσματα κολλητάνου Τανταλίου. Ήδη πρόκειται για ένα συλλεκτικό βιβλίο, κύριε Βελόπουλε. Πιείτε εσείς, πιείτε Coca-Cola, Pepsi-Cola, πιείτε όλα αυτά, είναι καλά. Υπάρχουν και τα έγγραφα μέσα, τα επίσημα έγγραφα. Θα μείνετε άφωνοι, φαρμακευτικά πειράματα στην ιατρική βιβλιογραφία. Αν δείτε συνέλληνες τι μας φαρμακώνουν με τα φάρμακα, φτιάχνουν ιούς και μετά μας τα ιζούν. Πειράματα με παιδιά, λέει δίπλα εκεί. Τα λέει, δεν μπορώ να τα δείξω όλα, σου λέω. Ναι. Άσε τώρα, μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Πολλά μπορούν να συμβούν. Σουρού. Όλα αυτά, παιδιά, σκλάβοι, κακοφυτίες. Φάτε σοκολάτες. Βέβαια, το κακάο που τρώμε δεν είναι το κακάο το παλιό. Ναι. Μεταλλαγμένα είναι τα περισσότερα. Να η Αγελάδα. Ταΐζουμε μεγάλα τα παιδιά μας. Αν δείτε πόσα δεκάδες προϊόντα είναι φτιαγμένα από μεταλλαγμένα, το τονίζω, υλικά, θα μείνετε άφωνοι συνέλληνες. Θα μείνετε άφωνοι. Μόνο ένα πράγμα θα σας πω. Ότι ο μέσος Έλληνας τρώει 100 κιλά κρέας ετησίως. Βάλτε τα εκατομμύρια Έλληνες, δεν φτάνει το κρέας. Ακριβώς. Αυτό σημαίνει ότι τρώτε κάτι άλλο, δεν τρώτε κρέας. Το λέω έμεσα, κομψά, κομψότατα, ξυπνήστε επιτέλους. Ξυπνήστε κάποιοι. Σαν κρέας, αλλά δεν είναι κρέας. Ξυπνήστε κάποιοι. Τρώμε τέρατα. Τέρατα, όχι ανθρώπινα φυσικά. Εδώ, σπάνια θησαυροί. Δείτε εδώ, θα μείνετε άφωνοι από τα αποθέματα χρυσού. Μόνο στο σημείο φύσικα, το επαναλαμβάνω, 1 τρισεκατομμύριο ευρώ μας περιμένει. Ποιος τα λέει αυτά, ρε συνέλληνες? Τα βλέπετε εδώ, έτσι? Πού υπάρχει χρυσός? Για να μην ξεχνιόμαστε. Δείτε εδώ, ποιος βουλευτής τολμάει να τα πει? Εγώ θα συνεχίσω να τα λέω, θα φωνάζω συνεχώς. Γιατί αν κάτσω και πω τις ουσίες που τρώτε με τα φαγητά, με το πόσο χρήμα διαθέτει η γη μας, η μάνα ελληνική και απόλυτα έγγραφα συνέλληνες, δεν υπάρχουν πουθενά άλλο αυτά. Βεβαίως, φραγίδες μέσα από γραφές, θα τα δείτε όλα, αγαπητοί. Θα μείνετε άφωνοι. Το Αιγαίο τι διαθέτει? Φυσικό αέριο, πετρέλαια, για να τρώγαμε με χρυσά κουτάλια, το λέω ευθαρσός πλέον. Αλλά αυτές οι εταιρείες, οι οποίες δουλεύουν για συγκεκριμένα κέντρα, τι να πω, ξέρω εγώ, προσπαθώ να τα πω με απλά λόγια, αλλά κάποιοι θέλουν να καταλάβουν. Δείτε εδώ, φαρμακευτική εταιρεία, τι κατασκευάζει και πώς τα κατασκευάζει. Αν δείτε τα φάρμακα, θα μείνετε άφωνοι που τρώτε. Ανήθικα φαρμακευτικά πειράματα με θανατηφόρες συνέπειες, δόλιος χειρισμός πληροφοριών και εξαπάτηση κατά τη διενέργεια των φαρμακευτικών πειραμάτων, συμμετοχή στην ευρωπαϊκή των πειραματικών αποτελεσμάτων. Θα μείνετε άφωνοι. Να λοιπόν γιατί το προλάβετε τώρα, οι μαύροι των πολυεθνικών. Αν δείτε ποιοι μας ελέγχουν συνέλληνες, Goldman Sachs και παραμύθια και δεν ξέρω τι άλλο. Είναι 13 έργα. Επαναλαμβάνω, μπορεί το βιβλίο να απαγορευτεί γιατί λέει πράγματα που δεν ενοχλούν πολύ κόσμο. Έχετε άλλα 10 λεπτά. Και μην ξεχνάτε το τηλέφωνο 2310-25-23-20. 44 ευρώ από 150 ευρώ, 13 έργα. Ελλάδος εγκόμιον, οι μάδες των πολυεθνικών, η μικρασία των Ελλήνων, θησαυροί της Ελλάδος, όλα αυτά 13 έργα, 44 ευρώ. Τι θέλετε άλλο, ρε παιδιά? Σας είπα, ο Μάρτης είπε ότι η Ελλάδα μπορούσε να είναι αυτάρκης οικονομικά για 300-400 χρόνια. Πρώην Υπουργός της Δημοκρατίας. Σας λέω ότι υπάρχει συμφωνία με την Αμερική. Αυτή ήταν σημαντική πληροφορία, κύριε Βελόπουλε. Έκανα ερώτηση σήμερα, το τονίζω, σήμερα στον Υπουργό και στον Πρωθυπουργό και τους ρωτώ, υπάρχει συμφωνία Κούπερ, ναι ή όχι?